Ευτυχώς δεν το χάσα. Έλα, σήκω συνέχεια. Σήκω και συνέχισε. Μη μασάς. Είσαι δυνατός. Τι είσαι? Power. Άντε συνέχισε. Άντε ρε. Τραβάω βίντεο, το χάσω. Μπορείς ρε, το ίδιο με το άλλο είναι. Στρίψε μία απότομα από την άλλη μεριά. Ανάποδα να πας. Εκεί που είσαι στρίψε έτσι γρήγορα. Όχι έτσι ρε. Τσούλα και στρίψε. Έλα άλλη μία και τελειώσαμε. Φτάσαμε. Δώσε μία, δώσε. Τέτοιες πετυχημένες θέλω. Βάλ τα κάθετα, κάθετα. Στην κατηφόρα ρε, όχι. Πάμε στο χέρι με έξω. Αυτοί ρε Γιώργο γιατί κατεβαίνουν και εσύ δεν μπορείς? Και τι ωραία πάνε οι άνθρωποι. Γιατί εγώ πρώτη φορά κατεβαίνω. Και τι δουλειά έχεις εδώ μαζί τους? Δώσ' το!